Με τον τραυματισμό του Φλόρες όμως ίσως θα κρατήσει ένα λεπτό ακόμη ο διαιτητής. Η σέντρα στην περιοχή, κεφαγιά που έγινε, η ευκαιρία για την Ομόνοια, η μπάλα είναι κόρνερ. Φωνάζουν για πέναλτι οι πράσινοι για να δει την φάση και να αποφασίσει αν θα σφυριχθεί πέναλτι ή όχι. Το πόδι του Σίμιτς εδώ βλέπετε βρίσκει για αυτό το σώμα του Λούκα Φλόρες. Είναι μια δύσκολη φάση, θα πρέπει να πάρει την απόφαση ο διαιτητής, την έχει πάρει. Φαίνεται να έχει διαβούλευση για το VAR. Δεν υπάρχει πέναλτι. Ο Σίμιτς εδώ βλέπετε βρίσκει για αυτό το σώμα του Λούκα Φλόρες. Είναι μια δύσκολη φάση, θα πρέπει να πάρει την απόδη του Σίμιτς. Εδώ βλέπετε βρίσκει για αυτό το σώμα του Λούκα Φλόρες. Είναι μια δύσκολη φάση, θα πρέπει να πάρει την απόφαση ο διαιτητής. Την πόδι του Σίμιτς εδώ βλέπετε βρίσκει για αυτό το σώμα του Λούκα Φλόρες. Είναι μια δύσκολη φάση, θα πρέπει να πάρει